άτομο να ρωτάτε τον ειδικό. Δεν είναι και οι βιταμίνες έτσι για όλους. Αυτό το κορίτσι θέλει μαγνήσιο και αντιστρες βιταμίνη. Και ένα πολύ καλό περπάτημα, πώς λέμε, γρήγορο περπάτημα, πήδημα. Εάν το βράδυ περπατείς, πηδήξεις γρήγορα, θα χαλαρώσεις. Άρα λοιπόν, κοντά στις βιταμίνες είναι και ένα καλό πήδημα. Να το. Χαλαρώνεις. Εγώ το βράδυ κάνω έτσι. Σε γλυκοφυλλό. Σε γλυκοφυλλό. Λοιπόν, ο Νικόλας λοιπόν. Ο Νικόλας λοιπόν δεν άκουγε το φικιόρι. Είναι 65 χρονών και έπαθε μικρό εγκεφαλικό. Είτε πάθεις μικρό, είτε μικρότερο, είτε ελάχιστο, ο εγκέφαλος έπαθε ζημιά. Γιατί ρε Νίκο μου δεν έπινες πάρα πολύ καθαρό νερό, ιχθυέλαια και μαγνήσιο? Λοιπόν, Νικολάκη, ξεκινάμε. Τώρα λοιπόν ο Νικόλας έχει βάλει μυαλό και λέει ό,τι πει ο Φικιόρης. Νικόλα, ξεκινάς αγάπη μου να πίνεις καθαρό νερό με συσκευή αντιθέτου οσμόσεως. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ο εγκέφαλος, αγαπητέ Νίκο, θέλει οπωσδήποτε περιχθιέλαια, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, μαζί με γάμα το κοφερόλι, ισχυρή φόρμουλα B πρωί, μεσημέρι, βράδυ και Q10 πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Αυτά θα τα πάρεις οπωσδήποτε. Εντάξει. Τώρα, οι κρυάδες που έχεις, δεν ξέρω τώρα και πώς τρως. Γιατί τι γίνεται, σε έχουν φοβήσει για τα βούτυρα και δεν θα τρως βούτυρα. Τι τρως εσύ, λέει, μπεσέλ. Τι τρως εσύ, λέει, βούτυρο κερκύρας. Άμα φάρεις μπεσέλ, έχεις κρυάδες. Όταν τρως βούτυρο κερκύρας, έχεις σικομάρες, έχεις καύσεις. Λοιπόν, Νικολάκη μου, λοιπόν, θα τρως το πρωί φρούτα, ξηρούς καρπούς, κυρίως καρύδια, θα πάρεις και τη ριβόζη, θα παίρνεις και τη μυτοχονδριακή φόρμουλα που φτιάχνει καύσεις και θα σου πω εγώ αν έχεις κρυάδες δεν έχεις. Δεν κάνεις καύσεις, τζουτζούκο. Ο Παναγιώτης, 47 χρονών, έχει προδιάθεση για ρευματικά. Να σταθούμε εδώ. Ένας λοιπόν έχει μια προδιάθεση. Όταν λοιπόν βρίσκεται σε τοξίκωση ο οργανισμός του, αυτή η προδιάθεση φουντώνει. Με λίγα λόγια, Παναγιώτη, θα πίνεις τουλάχιστον 2 λίτρα καθαρό νερό από συσκευή αντιθέτου οσμόσεως. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, θα παίρνεις οπωσδήποτε τα σούπερ ιχθυέλαια. Οπωσδήποτε. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Θα παίρνεις την ισχυρή φόρμουλα B, έτσι. Θα παίρνεις οπωσδήποτε μαγνήσιο, θα παίρνεις μαγνήσιο, έτσι. Και δεν θα αναπτυχθούν τα ρευματικά. Εάν λοιπόν το αφήσεις και δεν το κάνεις έτσι, τότε λοιπόν θα μπεις σε έντονη θεραπεία που θέλει περισσότερα τέτοια. Τώρα λοιπόν που βρίσκεσαι στην αρχή, 47 χρονών, θα πάμε ήπια. Τα όπλα μας είναι καθαρό νερό, ιχθυέλαια και θα πάρεις και το μαγνησιάκι. Εντάξει, και θα δεις τι ωραία που θα πας. Λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα στην Ευαγγελία, η οποία είναι χοντρούλα. Λοιπόν, οι περισσότερες γυναίκες σε ηλικία 60 χρονών θέλεις για τα ορμονικά, θέλεις ο τρόπος ζωής, είναι χοντρούλες. Μία γυναίκα 60 χρονών είναι δύσκολο να δυνατήσει. Λέω λοιπόν σε όλες τις γυναίκες που έχουν κιλά αρκετά να κάνουν τη μέθοδο Siemens, να πετάξουν σε 40 μέρες καμιά 15 κιλά και να αναπτερώσουν. Η μέθοδος Siemens είναι φανταστική και ιδιαίτερα για ανθρώπους που δεν μπορούν να δυνατήσουν.
Άλλοι πάνε κόβουνε τα στομάχια τους. Ένας φίλος μου πήγε να βάλει δακτύλιο. Υπάρχουν πολλοί ακατάλληλοι χειρουργοί. Μερικοί έχουν πεθάνει. Γιατί λοιπόν εσύ αυτή τη στιγμή να μπει σε αυτόν τον κίνδυνο και να μην κάνεις τις ενέσεις του σήμεως που είναι ακίνδυνες? Να χάσεις 15 κιλά, μετά να σου ανοίξω το κεφάλι και να σου πω να μην τρως γλυκά και να παίρνεις, μωρό μου, τη μυτοχονδριακή φόρμουλα. Η μυτοχονδριακή φόρμουλα, η ριβόζη και κυρίως το πράσινο τσάι, το πράσινο τσάι, το τσάι το πράσινο, το πράσινο τσάι, το τσάι το πράσινο που πουλάει ο φαρμακοποιός, βοηθάει στον αδυνάτισμα, όχι επειδή σου βγάζει υγρά, επειδή διορθώνει το σηκώτη. Έτσι αγάπη μου. Και για τις φλέβες σου θα πάρεις την εσκίνη, πρωί βράδυ εσκίνη. Αν έχεις κυρσούς να κάνεις λέιζερ. Λοιπόν, η Μαρία 63 χρονών έχει ελικοβακτηρίδιο του πυλωρού. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, άκουσε. Λέει λοιπόν ο καθηγητής Βέλιο Μπότσι ότι το όζον σκοτώνει τα μικρόβια. Σκοτώνει λοιπόν τα μικρόβια. Μπορούμε λοιπόν να σκοτώσουμε το ελικοβακτηρίδιο του πυλωρού με όζον. Κυρίως με λάδι. Το λάδι λοιπόν σκοτώνει τα μικρόβια. Αφού τα σκοτώνει το όζον, τι να κάνουμε? Το σκοτώνει ρε Μαρία και δεν παίρνουμε τα ισχυρά αντιβιωτικά. Εντάξει. Πάει και αυτό. Τι είναι η μέθοδος Σίμεως? Η μέθοδος Σίμεως είναι μια θεραπεία που γίνεται με ενέσεις. Ένας μεγάλος ενδοκρινολόγος, ο Σίμεως, έχει πεθάνει εδώ και 60 χρόνια, είπε ότι αν τυχόν ο άνθρωπος βρίσκεται σε εγκυμοσύνη, αδυνατίζει. Έτσι. Παίρνεις λοιπόν εσύ κάποιες ενέσεις που περιέχουν τη χωριακή γονοτροπίνη, την κάνεις στον πισινό σου και γίνεσαι έγκυος. Εγώ λοιπόν το 1980 ήμουνα έγκυος 40 μέρες. Επί 40 μέρες ήμουνα έγκυος. Και καθώς λοιπόν είμαι έγκυος, είχα γίνει έγκυος ρε παιδί μου, έκανα την ένεση, πήγαινα τα ούρα στο μικροβιολόγο, τα εξέταζε και έλεγε ο Φικιώρης είναι έγκυος. Ήμουνα 40 μέρες έγκυος. Είχα χαρτί από το μικροβιολόγο επίσημο. Τα ούρα του Ανδρέα Φικιώρη δείχνουν εγκυμοσύνη. Έκανα το τεστ της εγκυμοσύνης και ήμουνα έγκυος. Το 1980 ήμουνα έγκυος, παιδιά. Τι να σας πω ρε παιδιά. Αλλά καθώς ήμουνα έγκυος και δεν έτρωγα, έτσι, το υποτιθέμενο έμβριο έτρωγε από τα ξύγκια μου, τις κοιλιές μου, τα βυζά μου, τα μπράτσα μου και είχα γίνει ένας γκομ. Έγκυος ήμουνα, αλλά το πήδημα. Αβέρτα κουβέρτα. Το πήδημα το αθλητικό, μην πάει το μυαλό σας πουθενού αλλού. Κατάλαβες ποια είναι η μέθοδος Σίμεως? Με λίγα λόγια γίνεσαι εγκόμενος. Λοιπόν, έχω μία κυρία η οποία έχει κολίτιδα. Όταν έχεις κολίτιδα, τι σημαίνει ρε φοιτήτρια έχω κολίτιδα? Ότι το έντερός της είναι σε φλεγμονή και δεν πέπτει και δεν απορροφάει. Δηλαδή με λίγα λόγια δεν τρέφεται το οργανισμός της. Και γι' αυτό λοιπόν έχει ζαλάδες, ανεμίες. Πρέπει να φτιάξουμε το έντερο φοιτήτρια. Το σπουδαιότερο όργανο είναι το έντερο. Από εκεί τρέφεται ο οργανισμός. Αμέσως κυρία μου να περάσουμε στην συσκευή αντιθέτου οσμόσεως. Όταν πίνεις αγάπη μου το νερό, το καθαρό αυτό φτιάχνει την κολίτιδα με εγγύηση Ανδρέας Φικιώρης. Παίρνεις και τα ηχθιέλαια και φτιάχνουμε. Από εκεί και πέρα διορθώνουμε την σιδηροπενική ανεμία με την αιματογενή φόρμουλα, τη βιταμίνη C τη φυσική και με κρέας λαγουδάκι. Εγώ παιδιά παρόλο που πήγα στο Λαύριο κρέας παίρνω μόνο από το ψαράκι. Ρε εσείς αυτό το ψαράκι, ρε εσύ, αυτό το καημενάκι, ρε, για κάτσε ρε, δεν μπορώ να το πιάσω. Δεν μου λέτε πού να ρίξω το κύτταρό μου, σε αυτό το βρώμικο νερό, σε αυτό εδώ το βλέπεις φοιτήτρια ή όχι? Ναι. Σε αυτό εδώ το βρώμικο ή σε αυτό το καθαρό? Πού να ρίξω το ψαράκι? Λέγε ρε φοιτήτρια. Θα το ρίξω. Όχι σου λένε. Θα το ρίξω. Θα το ρίξω στο καθαρό. Μπράβο. Πάμε διάλειμμα. Λοιπόν διάλειμμα.
και κοκκίνο μάλα, αρχίσανε ένα παιχνιδάκι ερωτικό. Παιδιά, σήμερα ήθελα να σας αποδείξω πόσο ευαίσθητος είναι ο οργανισμός όταν κολυμπάει σε βρώμικο ή καθαρό νερό. Αυτό το ψαράκι θα πεθάνει σε λίγες ώρες εάν εγώ το ρίξω σε ένα βρώμικο νερό. Σε λίγες ώρες. Το ίδιο πεθαίνουνε και τα εγκεφαλικά σας κύτταρα. Εντάξει παιδιά. Λοιπόν, πρέπει λοιπόν να σοβαρευτούμε ότι σήμερα ζούμε σε ωκεανό τοξινών. Χωρίς το καθαρό νερό, χωρίς και τις βιταμίνες, δεν μπορεί να πάει κανένας καλά στην υγεία του. Ο περισσότερος κόσμος αυτή τη στιγμή πάσχει από παχυσαρκία των 10, 20, 30 κιλών, έτσι, και πρέπει να την αντιμετωπίσουμε έτσι. Λοιπόν, και η παχυσαρκία έχει άμεση σχέση και με το διαβήτη. Πάω λοιπόν σε μια γυναίκα 50 χρονών, η οποία έχει ζάχαρο και στα πόδια της βγάζει κοκκινίλες. Αυτές λοιπόν οι κοκκινίλες είναι καταστροφή των αγκίων από το ζάχαρο. Σε λίγο θα ανοίξουνε, θα γίνουνε έλκη και δεν θα κλείνει με τίποτε. Πρέπει λοιπόν αυτή η κυρία οπωσδήποτε να πλακώνει καθαρό νερό από συσκευή αντιθέτου οσμόσεως, να παίρνει χρώμιο, φόρμουλα χρωμίου, φόρμουλα κανέλας, λιποϊκό οξύ, να ξέρουμε πόσο είναι η γλυκοζιωμένη αιμοσφαιρίνη και από εκεί και πέρα να αφήσει τα ψωμιά και τα γλυκά. Διαφορετικά θα πάει για ακροτηριασμό των κάτω άκρων. Λοιπόν, 48 χρονών και είχε ψοφήσει στα καθαρτικά. Τα καθαρτικά λοιπόν καταστρέφουν το παχύ έντερο. Τώρα έχει λέει δυσκολιότητα. Παιδιά, δεν υπάρχει εύκολη λύση με τα φάρμακα. Αγαπητή κυρία, δεν ξέρω αν θα σου επανέλθει το έντερο. Πλάκωσε όμως 3 λίτρα καθαρό νερό με συσκευή αντιθέτου οσμόσεως. Παίρνε πεπτικά ένζημα, παιδιά, πεπτικά ένζημα. 2 το πρωί, 2 το μεσημέρι, 2 το βράδυ. Μετά από κάθε γεύμα φιλικά μικρόβια και τρώγε μπόλικες σαλάτες με λάδι και φρούτα. Και περπάτημα για να κουνιέται το έντερο. Λοιπόν, ο Μάκης λοιπόν 65 χρονών έχει ένα βαρύ κρυολόγημα. Ας σου πω. Θέλεις έναν καλό ύπνο. Μαγνήσιο γκάμπα να κοιμάσαι καλά. Ξυπνάς το πρωί, πίνεις βιταμίνη C με κορσετίνη, γάμα ε το κοφερόλι και παίρνεις ψευδάργυρο που δυναμώνει το ανοσοποιητικό και βιταμίνη D. Τρως καλά, κοιμάσαι καλά και έτσι λοιπόν δυναμώνει το ανοσοποιητικό. Και βούτυρο κερκύρας και τέτοια. Και βούτυρο, τι να πω ρε παιδιά, τι να πω. Καμιά φορά φοβάμαι μου κάνουν και καμιά μήνυση γιατί με έχουν στο στόχαστρο. Παιδιά, σήμερα οι κοινωνίες είναι άδικες. Κυνηγάνε τους σωστούς και αφήνουνε αλήτες γιατρούς να δίδουνε ό,τι φάρμακο θέλουνε, σε όσο ποσότητα θέλουνε, να χειρουργούν εκεί που δεν πρέπει να χειρουργήσουνε και αυτό έχει γίνει καθεστώς. Αυτοί μένουνε ατιμόρυτοι. Αλλεργικό άσθμα, να κάνει εμβόλιο. Κάνε. Το εμβόλιο δυναμώνει το ανοσοποιητικό. Τώρα μπορεί να έχει και καμιά παρενέργεια σπάνια. Τα καινούρια εμβόλια να το κάνει. Πρόσεξε όμως. Το πρόβλημά σου όμως εσένα είναι